Καλησπέρα και από μένα. Εγώ πολύ σύντομα θα συνοψίσω στο εξής. Νομίζω ότι λίγο πολύ είδαμε τα σημεία και στα τρία, στον ένα νόμο και στα δύο νομοσχέδια, τα οποία έχουν έτσι στο μεγαλύτερο ενδιαφέρον και σε νομικό επίπεδο. Βεβαίως και ως δικηγόρος, και να σας πω την αλήθεια, και δουλεύοντας και για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θα ήθελα να καταθέσω δύο σημεία ως άποψη εμπειρική, και η οποία φυσικά θα μπορούσε να χρήζει κάθε είδους κριτικής, καθώς είναι τελείως υποκειμενική. Θεωρώ ότι ένα βασικό πρόβλημα είναι ότι πολλές φορές ψάχνουμε πίσω από όλα αυτά τα νομοσχέδια να δούμε τα αντίστοιχα συμφέροντα. Ίσως κάποια στιγμή αντιληφθούμε ότι η προχειρότητα και η βλακεία είναι πολύ μεγαλύτερος κίνδυνος από τα συμφέροντα αυτά καθεαυτά που κρύβονται ενδεχομένως πίσω από τα νομοσχέδια αυτά. Το δεύτερο κομμάτι είναι αυτό που είπε και η κυρία Κιβέλου τώρα, και συμφωνώ απόλυτα, την απόλυτη ενοχοποίηση της επιχειρηματικότητας. Αν ρωτάτε εμένα, θα σας πω ότι πολύ λιγότερο με φοβίζουν τα 5 ή 6 ξενοδοχεία, το μεγάλο κεφάλαιο το οποίο θα έρθει εδώ, το οποίο να είστε βέβαιοι ότι όχι απλά θα σεβαστεί το περιβάλλον, θα το σεβαστεί πολύ περισσότερο και από ό,τι το σεβόμαστε εμείς οι ίδιοι, γιατί θα το έχει χρυσοπληρώσει για να αγοράσει το συγκεκριμένο κομμάτι, και πολύ περισσότερο, να σας πω την αλήθεια, με φοβίζει αυτό που θα κάνει ο κάθε Κυρμίτσος με βάση αυτόν τον Αιγιαλό, όπου ξέρετε τι γίνεται. Γίνεται αυτό που συζητήθηκε και πριν και πολύ ωραία υπόθηκε, αυτό το οριζόντιο ρουσφέτη, το είπε και η κυρία Ευαγγελίδου, μια αντίστοιχη διάταξη όπως το χωρικό σχεδιασμό υπάρχει και στο κομμάτι του Αιγιαλού. Δηλαδή ελείπουν παντελώς οι οριζόντιοι περιορισμοί που υπήρχαν προηγουμένως. Αποτέλεσμα είναι κάθε περίπτωση κρίνεται ad hoc. Πράγμα που σημαίνει ότι το κάθε ουζερί που ο Κυρμίτσος θα θέλει να βγάλει τις καρέκλες και τις ξαπλώστρες μπροστά, θα έχει κάθε δικαίωμα με μια απλή πράξη της διοίκησης, και βεβαίως μετά έχει κάθε δικαίωμα και ο Κυρμπάμπης που είναι ξαπλωστράς, και αυτός πρέπει να βγάλει ξαπλώστρες, και δίπλα πρέπει να βγάλει και η ψαροταβέρνα, και δίπλα πρέπει να βγάλει ο καθένας, παρουσιάζοντας ένα τοπίο, το οποίο να είστε βέβαιοι θα είναι πολύ χειρότερο από της Ισπανίας. Δηλαδή φοβάμαι ότι ο κίνδυνος δεν είναι να ξαναδούμε αυτό της Ισπανίας, γιατί δεν υπάρχει και ο βλάκας ο οποίος θα πάει να ρίξει αυτά τα λεφτά πλέον για να το κάνει. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Δηλαδή μην αυταπατώμεθα, το μοντέλο Ισπανίας δεν πρόκειται να λειτουργήσει εδώ. Εδώ θα λειτουργήσει το μοντέλο της Λούτσας. Αυτό θα γίνει. Είναι ένα μοντέλο sui generis, το δικό μας προσωπικό μοντέλο. Για να μην πω το δικό μας προσωπικό αντίστοιχο σε έλο. Αυτός είναι ο τεράστιος κίνδυνος που ελοχεύει. Όταν δεν βάζεις περιορισμούς οριζόντιους και όλα τίθενται στη διακριτική ευχέρεια της διοίκησης και στο πώς θα αποφασίσει, μετά θα αρχίσει και η αναλογικότητα στην παρανομία. Εάν το έχει κάνει ο ένας, θα δοθεί άδεια και στον άλλο. Και αυτό, κατά την ταπεινή μου γνώμη, είναι η συντήρηση μιας διαρκούς εξάρτησης του μικροεπιχειρηματία από μια διοίκηση από την οποία θα εκλιπαρεί να πάρει κάποια προσωπικά προνόμια για απόλυτα προσωπικό του όφελος. Αυτό είναι που πρέπει να σταματήσει. Αυτός είναι ο κίνδυνος που πρέπει να σταματήσουμε. Θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμη αυτή την πρωτοβουλία που ανέλαβε το CASD. Ευχαριστώ και εγώ προσωπικά όλους τους φορείς που καταθέσανε απόψε εδώ, και νομίζω ότι υπήρξε μια πολύ γόνιμη σύνθεση. Θεωρώ ότι πηγαίνοντας σε αυτό το επόμενο, ποια είναι τα επόμενα βήματα, νομίζω ότι θα πρέπει να δούμε πλέον όλοι μαζί με ποιο τρόπο θα μπορούμε να αντιδράσουμε, ακριβώς για να αποφύγουμε αυτό που έλεγε και ο κύριος Σαχίνης, ότι εντάξει τάπαμε, φωνάξαμε και πήγαμε σπίτια μας και η ζωή προχώρησε. Άρα λοιπόν νομίζω ότι κάτι πρέπει να γίνει παρακάτω. Τώρα αυτό θα μπορούσε να έχει την έννοια ενός μνημονίου συνεργασίας. Είμαι σίγουρος ότι ο κύριος Αργένης θα σας πει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα πάνω σε αυτό και πάνω στο ποιες ιδέες υπάρχουν για την επόμενη μέρα. Νομίζω όμως ότι θα πρέπει να κινηθούμε σε πολιτικό επίπεδο. Βλέπω το μεγαλύτερο ειδικό μου βάρος που μπορεί να δοθεί. Σε νομικό δεν θα είναι εύκολο και ότι οποιαδήποτε κίνηση γίνει θα είναι ad hoc, προσβάλλοντας ad hoc κάποιες πράξεις οι οποίες θα βγουν στο μέλλον, γιατί μόνο έτσι γίνεται, δεν μπορείς να προσβάλλεις τον νόμο, αυτοτελώς εννοώ. Οπότε νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία, ερχόμενοι όλοι πιο κοντά και συνθέτοντας απόψεις που νομίζω ότι όλοι συγκλίνουν λίγο πολύ, να βρούμε και το πεδίο ώστε η κοινωνία των πολιτών τελικά πραγματικά να δείξει το δρόμο. Γιατί εδώ φαίνεται ότι και η αντιπολίτευση εδώ δεν ακούει. Έτσι, αντίθετα, αποδεικνύεται πιο αντιδραστική και από την κυβέρνηση. Δηλαδή προσπαθεί να κάνει αντιφεστιβάλ στο φεστιβάλ. Δηλαδή θυμίζει εποχές
σέκτες, ναι, άλλες εποχές, τις οποίες προσπαθούμε να ξεχάσουμε. Κοιτάξτε, το λέτε πολύ ωραία και η φωνή της λογικής βέβαια θα μπορούσε ίσως να υπαγορεύει κάτι τέτοιο. Δυστυχώς τέτοια δυνατότητα δεν υπάρχει. Αυτή τη στιγμή συζητάμε πάνω σε ένα σχέδιο νόμου, το οποίο βγαίνοντας προς διαβούλευση ικανοποιείται και η υποχρέωση με την έννοια ότι ο πολίτης, βλέποντας αυτό αναρτημένο, άρα έχοντας το στη διάθεσή του, έχει τη δυνατότητα να υποβάλει σχόλια. Που βεβαίως είναι μια ενδιαφέρουσα, αλλά μάλλον μάταιη διαδικασία, γιατί όπως ακούσατε και από άλλους συνομιλητές που έχουν υποβάλει, και εγώ προσωπικά δηλαδή, επειδή το έχω κάνει, θα δείτε ότι δεν θα υπάρξει κάποια ιδιαίτερη αντίδραση, δηλαδή μάλλον αυτά θα σβηστούν. Αν δεν είναι και υβριστικά, θα σβηστούν πάρα πολύ γρήγορα, θα τα δείτε να εξαφανίζονται πολύ γρήγορα. Λοιπόν, όχι, δεν υπάρχει τέτοια διαδικασία σε προληπτικό επίπεδο αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς αυτό θα έπρεπε να γίνει μετά. Και πάλι η πράξη που θα προσβάλλεται δεν θα είναι ο νόμος, θα είναι η εφαρμογή του νόμου. Για να μπορείς να πεις ότι κάποιο άρθρο, γιατί δεν θα είναι ο νόμος συλλήβδη, οι οποίοι νόμοι, και χαίρομαι που υπόθηκε και εδώ, έχουμε και πολλές διατάξεις προς τη σωστή κατεύθυνση. Προσπαθούν να θεραπεύσουν σε κάποια σημεία παθογένειες οι οποίες υπήρχαν. Από εκεί και πέρα αυτό το οποίο θα γίνει είναι θα προσληφθούν συγκεκριμένες πράξεις οι οποίες θα βγουν κατ' εφαρμογή του νόμου και ενδεχομένως να κρυφθούν από το Συμβούλιο της Επικρατείας ως αντισυνταγματικά κάποια άρθρα. Στα οποία ήταν και τα άρθρα στα οποία εντόπισε περισσότερο και ο κύριος Μενουδάκος, ο οποίος δεν ήθελε να περιορίσει τα προβλήματα, απλά προσπάθησε ίσως να περιοριστεί στα σημεία εκείνα που πραγματικά θα μπορούσαν να σταθούν μπροστά σε ένα δικαστήριο, μέσα από την τεράστια πείρα που έχει. Αυτό μόνο σε πολιτικό επίπεδο θα μπορούσε να γίνει. Ακόμα και σε επίπεδο καταγγελίας προς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα έπρεπε πρώτα ο νόμος να ψηφιστεί και μετά. Αυτή τη στιγμή αυτό δεν αποτελεί καν ένα νομοθετικό κείμενο, αποτελεί ένα σχέδιο. Βεβαίως. Πρέπει. Είναι υποχρεωμένοι να το κάνουν. Το τι θα ενσωματώσουν, και το κάνουν, το τι θα ενσωματώσουν από αυτά είναι μια... Κοιτάξτε κάτι, νομίζω ότι η δυνατότητα ενός νομοσχεδίου να αλλάξουν κάποια πράγματα περιορίζεται αποκλειστικά σε προβλήματα που μπορούν να έχουν να κάνουν με την ψήφιση του ή όχι. Και όχι με την τεκμηρίωση που θα καταθέσουν οι πολίτες, δυστυχώς. Δηλαδή, εάν πηγαίνει κανένας ένα σκαλοπάτι ακόμα πιο μπροστά, ότι η ενδεχόμενη αντίδραση, και εδώ έρχεται η έννοια της κοινωνίας των πολιτών, πολύ μεγάλης μερίδας πολιτών προς κάποια συγκεκριμένα άρθρα, είναι ενδεχόμενο να οδηγήσουν κάποιους βουλευτές να εκφράσουν την άποψη ότι εγώ έτσι όπως είναι δεν το ψηφίζω, το έχουμε ακούσει πολλές φορές, και μέσω αυτού, έτσι, μέσω της έμεσης αυτής της δημοκρατικής διαδικασίας, ας πούμε, να έχεις μία αλλαγή σε άρθρο. Δυστυχώς για μένα η παθογένεια ξεκινάει από το ποιος το φτιάχνει αυτό το πράγμα. Και δυστυχώς περισσότερες φορές η νομοθεσία όταν φτιάχνεται δεν λαμβάνεται υπόψη των ανθρώπων, η άποψη των ανθρώπων που πραγματικά ξέρουν και το έχουν δουλέψει. Δηλαδή δεν καλούνται οι φορείς. Άκουσα και πριν που μιλάνε για το ΕΛΚΕΘΕ. Είναι φοβερό. Ή το γεγονός ότι ξεκινάει μια δουλειά, αυτή που ξεκίνησε, ας πούμε, παράδειγμα, η κυρία Ευαγγελίδου, και ξαφνικά βλέπει ένα νομοσχέδιο να το έχει με έναν τρόπο Α και ξαφνικά να φυτρώνουν διάφορα άλλα πράγματα από σπόρους επιγενόμενους. Αυτές είναι προβληματικές.
ενημέρωσαν τους νομοθετές οι οποίοι ψήφισαν. Οι ίδιοι δηλαδή οι εκπρόσωποι γνωρίζουν ότι έχει χαρακτηριστεί από την Επιστημονική Επιτροπή, την Νομική Επιτροπή της Βουλής, ότι είναι συνταγματικό. Δεν το ψήφισαν. Πώς ήταν αυτό, με μια πολιτική βούληση κυβερνητική που είπε εσύ ψηφίζεις. Με μια κανονία 13-12 ψηφίστηκε. Καλά. Άρα πρέπει να ξεφύγουμε από αυτά, αυτό θα θεωρούμε σαν μέρος του ελληνικού, και να έχουμε στην ουσία του πώς αντιμετωπίζουμε με πραγματικά ισχυρά εργαλεία, τα οποία δεν είναι μόνο νομικά, είναι και πολιτικά, αλλά άλλου είδους. Να κάνουμε πολύ μικρή, γιατί έχετε υποβιβάσει πάρα πολύ το ρόλο της διαβούλευσης μέσα σε αυτά που είπατε, που έχετε δίκιο ότι δεν λειτουργεί όπως θα έπρεπε. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει μια δύναμη στη διαβούλευση και δεν θα έπρεπε να την υποβιβάζουμε ακόμα και μεταξύ μας. Γιατί όντως, αν υπάρχει μεγάλη αντίδραση μέσα στον χώρο αυτών από την κοινωνία των πολιτών, υπάρχει και το τραβάνε του νομοσχέδιο και το ξανασυζητάνε και κάποια πράγματα αλλάζουν. Και δηλαδή αυτό με πιάνει αγωνία να σας ακούω να λέτε σε ανθρώπους που θέλετε. Νομίζω ότι είναι ένα εργαλείο που παρόλες τις δυσκολίες και παρόλο το ότι δεν λειτουργεί σωστά όπως θα έπρεπε να λειτουργεί, πρέπει κάπως να το υποστηρίξει. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, έχετε δίκιο και ίσως και είναι και δικό μου λάθος, δηλαδή αποτελεί κινησμό αυτό το οποίο είπα και ως τέτοιος είναι και αφορισμός και άρα έχει αξία όσο ένας αφορισμός, δηλαδή λίγη. Είναι σαφές. Φυσικά μπορούμε να κάνουμε και νομίζω ότι αν δεν το πιστεύαμε θα ήμασταν και όλοι εδώ. Απλά δεν νομίζω ότι είναι τόσο... Δυστυχώς υπάρχει μια μετακίνηση ανάμεσα σε αυτό που λέμε την επίσημη δημόσια διαβούλευση, αυτή δηλαδή που γίνεται ανάμεσα σε μια κυβέρνηση και την κοινωνία των πολιτών, η οποία έρχεται και γράφει ας πούμε κάποιο σχόλιο, και νομίζω ότι εκεί που μπορεί κανείς να προσβλέπει πραγματικά μια αλλαγή είναι βάσει πρωτοβουλίων σαν αυτή που γίνεται σήμερα εδώ. Δηλαδή που οι πολίτες έρχονται μαζί, που διαφορετικές ομάδες, επιστημονικές, κοινωνικές ομάδες έρχονται μαζί και προσπαθούν, μέσα από αυτά που θα σας πει και ο κύριος Αριγιάννης, προσπαθούν πια να κάνουν μια ουσιώδη διαφορά, να αρχίσουν πραγματικά να πιέζουν. Και επίσης να κάνουν και επίσης μια ακόμα διαφορά, υποβάλλοντας προτάσεις. Δηλαδή, εγώ δεν θέλω να ακούσω, ας πούμε, για παράδειγμα, τον κύριο Τσίπρα τι θα πει. Δεν με ενδιαφέρει προσωπικά. Με ενδιαφέρει πολύ περισσότερο να ακούσω όλους αυτούς τους ανθρώπους που ήταν εδώ, που ο καθένας κατέθεσε το δικό του πόνο, τη δική του γνώση, το δικό του κομμάτι, όχι σαν ένα τσιτάτο, αλλά σαν ένα προσωπικό ενδιαφέρον, το οποίο μπορεί να συντεθεί και να αποτελέσει μια ολοκληρωμένη πρόταση, γιατί να πεις ότι δεν το θέλω, ωραία, κάτσε στο άλλο, κάτσε στο 998, του 79, ο οποίος έχει τροποποιηθεί εκατοντάδες φορές, έχει τεράστιες ελλείψεις αυτή τη στιγμή και σίγουρα δεν είναι ένας νόμος λειτουργικός για το 2014. Άρα η έννοια είναι αυτό που κάνουμε εμείς τώρα, να πούμε, ωραία, δεν θέλουμε αυτό, αλλά τι θέλουμε. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι μπορούμε να το συνθέσουμε εδώ. Πολύ σοφότερο γένο. Ναι, πολύ σοφότερο γένο. Πολλά ευχαριστώ για το Προεδρείο προς όλους τους συμμετέχοντες και κυρίως τους οργανωτές. Θα ήθελα να μην σας απασχολήσω πολύ, θα ήθελα να πω πολλά. Αλλά θα κάνω οικονομία λόγου και του χρόνου σας, λέγοντας ότι πραγματικά μέσα από τη συλλογιστική μου, μέσα από την ψυχή μου, μέσα από την ψυχή σας, αυτό που έχετε καταθέσει, και αυτή η αγώνες είναι καταθέσεις ψυχής, δεν είναι απλά πράγματα. Θα έλεγα ότι έχοντας μπροστά μας ένα αντιφάγο κράτος, μια συγκυβέρνηση καταστροφής, όπως έχουμε αντιληφθεί, εσωτερικής κατησχήνης μας, γιατί σαν πολίτες την έχουμε προωθήσει, κάποτε έχουμε στηρίξει και τα πολιτικά τα πρόσωπα, αλλά δεν πρέπει να αποτελεί μια πολιτική κουβέντα κάτι. Όμως πολιτικολογούμε προς μια κυβέρνηση. Αυτή τη στιγμή θεωρείται ότι είναι σχεδόν δεδομένο ότι θα ψηφιστούν πια αυτά όλα τα περίεργα, διαλός, παραλία, δάση, χωρίς ορισμό του τι εστί δάση. Να σας αυταρμάσω. Νομίζω ότι μία πρόταση, μία από τις προτάσεις που θα μπορούσαν να προκύψουν από την ημερίδα, θα μπορούσε να ήταν σε αυτή τη σύναξη, συνάντηση εργασίας, ο συνεργάτης θα ήθελα να προτείνω να επιβληθεί ότι εάν
κάποια παραλία γυαλός, κάποιο δάσος, πάρει την έγκριση από τις αρμόδιες επιτροπές και τις αρμόδιες τους αρμόδιους φορείς που έχετε ήδη προτείνει. Θα πω ότι να μου φέρετε το ανέφερε ο κ. Αλεξάνδρης ότι δεν έχει τελειώ σημασία. Θα πρότεινα να ορίσουμε ως έναν από τους άξονες προσπαθειών μας τον ορισμό της 20 δεκαετίας για την εκμετάλλευση ενός τμήματος γυαλού, παραλίας ή δάσους από κάποιο ιδιωτικό συμφέρον που θα μπορούσε να αποδώσει εργασία, να αποδώσει φόρους, να αποδώσει ήρθα, με το σύστημα που θα έπρεπε να λέγεται περιοχή των λατομείων, τα οποία καταστρέφουν και είναι υποχρεωμένα να αποκομίσουν το χώρο, τελειώντας τη λειτουργία τους, έχοντας ξαναπρασινίσει τον τόπο, έχοντας κάνει δουλειά σημαντική και έτσι να προσφέρουν και κοινούς τους χώρους επίπεδα, εκεί που ήταν μόνο φωνάζει τα κοντά, αλλά θα μπορούσε. Ευχαριστώ πολύ. Ένα από τα κριτήρια δημοκρατίας είναι ο σεβασμός της πλειοψηφίας στη μειοψηφία. Είναι ένα ασφαλές κριτήριο πραγματικής δημοκρατίας και επειδή αυτό είναι σε ιδιαίτερη ανεπάρκεια στην εποχή μας, η δημόσια διαβούλευση σε άλλες συνθήκες νομίζω θα μπορούσε πραγματικά να φέρει σήμερα. Είναι, όλα αυτά τα θέματα που συζητούμε έχουν ένα σκληρό πολιτικό υπόστρωμα με ταξικά χαρακτηριστικά κατά τη γνώμη μου και ως εκ τούτου ό,τι και αν γίνει, αυτό δεν μας αφαιρεί την υποχρέωση να αγωνιζόμαστε αντίθετα. Αλλά μην τρέχουμε και αυταπάτες ότι με ευγενείς μεθόδους, προηγμένες μεθόδους όπως είναι η δημόσια διαβούλευση, μπορεί τέτοιες σκληρές πολιτικές να αντιμετωπιστούν. Ίσως η πρόταση του κυρίου να αυξηθεί το κύρος των κοινωνικών αντιδράσεων με ένα δίκτυο όλων των οργανώσεων που θα εκφράζει από τη μία πλευρά τη δυναμική της κοινωνίας, από την άλλη πλευρά θα έχει και όλη την επιστημονική τεκμηρίωση σε όλα τα επίπεδα, τεχνικά, νομικά, ειδικά, χημικά, περιβαλλοντικά, οτιδήποτε, ώστε να είναι ξεκάθαρα πολιτικοποιημένο και ακομματικό, δηλαδή να έχει πολύ συγκεκριμένους ιδεολογικούς στόχους, ώστε να αντιπαρέχεται, να αντιπαρατίθεται στην όποια διαχρονική εξουσία της όποιας κυβέρνησης.